Το μυστικό της Καλόγριας 180 ετών, μια ιστορία πίστης και αφοσίωσης. Σε ένα μικρό, απομονωμένο μοναστήρι στην καρδιά του ορθόδοξου χριστιανικού κόσμου, ζούσε μια ηλικιωμένη γυναίκα που είχε φτάσει στην αξιοσημείωτη ηλικία των 180 ετών. Γνωστή για τη σοφία, την ευσέβεια και την ακλόνητη πίστη της, προσέλκυσε την προσοχή πολλών που ζητούσαν τη συμβουλή και τις προσευχές της. Καθώς οι επίγειες ημέρες της πλησίαζαν στο τέλος τους, αποκάλυψε ένα μυστικό που ήταν κρυμμένο για πάνω από έναν αιώνα, μια αποδείξη της δύναμης της πίστης, της αγάπης και της προσευχής. Η ηλικιωμένη γυναίκα, με το όνομα Σεραφίμα, γεννήθηκε σε ένα ταπεινό χωριό στην αυγή του 19ου αιώνα. Από νεαρή ηλικία, έδειξε μια βαθιά πνευματική σύνδεση και μια φλογερή επιθυμία να υπηρετήσει τον Θεό. Αφιέρωσε τη ζωή της στην προσευχή, την νηστεία και τις πράξεις φιλανθρωπίας, ενώ τελικά εντάχθηκε σε μοναστήρι όταν έφτασε στην ηλικία των 20 ετών. Με την πάροδο των ετών, η Σεραφίμα έγινε στυλοβάτης της θρησκευτικής κοινότητας. Βυθίστηκε στη διδασκαλία των πατέρων της Εκκλησίας και στις ζωές των Αγίων. Η πίστη της ήταν ακλόνητη, η αγάπη της για τον Θεό απροσμέτρητη και οι προσευχές της, όπως λέγεται, έφταναν στα αυτιά του παντοδύναμου. Κατά τη διάρκεια της παραμονής της στο μοναστήρι, έγινε μάρτυρας αμέτρητων θαυμάτων και βίωσε πολλές στιγμές θείας χάρις. Ωστόσο, παρέμεινε ταπεινή, αποδίδοντας όλες τις ευλογίες στη ζωή της το έλεος και την αγάπη του Θεού. Καθώς η Σεραφίν πλησίαζε στο τέλος της μακράς και αξιοσημείωτης ζωής της, συγκέντρωσε τις αδελφές του μοναστηριού γύρω από τον νεκροκρέβατό της. Με δάκρυα στα μάτια και ένα ευγενικό χαμόγελο στο πρόσωπο της, άρχισε να μοιράζεται ένα μυστικό που κρατούσε κρυφό για πάνω από 160 χρόνια. Όταν ήταν μόλις 18 ετών, πριν ενταχθεί στο μοναστήρι, η Σεραφίμα είχε ένα βαθύ όραμα της μητέρας του Θεού. Στο όραμα αυτό, η Παναγία της μίλησε λέγοντάς της: «Παιδί μου, η πίστη και η αφοσίωσή σου βρήκαν εύνοια στον Κύριο. Σε αναγνώριση της αγάπης σου για Αυτόν, θα σου χαριστεί μια μακρά ζωή στη γη. Θα είσαι φάρος ελπίδας και πηγή έμπνευσης για όλους όσοι αναζητούν τη χάρη του Θεού». Η Σεραφίμα είχε κρατήσει μυστικό αυτό το όραμα, μη θέλοντας να τραβήξει την προσοχή στον εαυτό της ή να θεωρηθεί ξεχωριστή με οποιονδήποτε τρόπο. Κατάλαβε ότι η μακρά ζωή της ήταν ένα δώρο από τον Θεό, που δόθηκε όχι για δικό της όφελος αλλά για την πνευματική ανάπτυξη και καθοδήγηση των άλλων. Όταν η ηλικιωμένη γυναίκα πέθανε τελικά, το μυστικό της μοιράστηκε με τον κόσμο. Τα νέα για την αξιοσημείωτη ζωή της Σεραφίμα και τη θεϊκή της.